Χαίρετε. Λοιπόν, ο δάσκαλος πολεμικών τεχνών, μαχητικών τεχνών, Δημήτρης Παπαδόπουλος και πολύ καλός φίλος, μπήκε στο κόπο να κάνει ένα βίντεο για να μας δείξει με ποιο τρόπο θα δουλέψουμε σωστά την μπάλα ταχύτητας. Βασικά, double head bug λέγεται, μπάλα με δύο άκρα, ας το πούμε έτσι. Θα μας δείξει με ποιον τρόπο γίνεται σωστά, αποτελεσματικά και ένα βήμα παραπάνω από ό,τι κάνουμε εμείς οι αρχάροι και εγώ. Θα καρφιτσώσω στο πρώτο σχόλιο link για το κανάλι του δασκάλου, διότι μέσα έχει πέρα από τεχνικά ζητήματα πάνω στις μαχητικές τέχνες και προγραμματάκια τα οποία δεν αφορούν μόνο αθλητές του συγκεκριμένου αθλήματος, είναι για όλους. Δηλαδή, όποιος θέλει να κάνει μικρά προγραμματάκια ενδυνάμωσης και για καρδιοαναπνευστικό και για μυϊκή τόνωση, είναι ό,τι πρέπει. Εγγραφή στο κανάλι του δασκάλου, τον ευχαριστώ πολύ. Πάμε στο βίντεο. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είμαι ο Δημήτρης Παπαδόπουλος, βρισκόμαστε στο Ultra Fighters Gym και το κανάλι μας λέγεται Train Like a Fighter. Προπονήσου όπως οι κορυφαίοι επαγγελματίες αθλητές. Το βίντεο σήμερα είναι για το κανάλι Αγωγή και για τον Μάριο, ο οποίος πήρε χορηγία από την εταιρεία Force One ένα Double End Heavy Bag. Θα δείξουμε πώς θα χρησιμοποιούμε τον Double End Heavy Bag, αλλά και πώς θα το κάνουμε αυτό σαν μια ολοκληρωμένη προπόνηση με στόχο την αντοχή στην ταχυδύναμη. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Ξεκινάμε το ζέσταμά μας, χαλαρά. Θα βγάλουμε ολοκληρωμένο το προγραμματάκι και για 5 λεπτά ζεσταίνουμε όλους τους μυς οι οποίοι απασχολούνται στην άσκηση. Ώμους, χέρια, μέση, πόδια. Όλα. Λοιπόν, για 5 λεπτάκια ολοκληρώνουμε το ζέσταμά μας και κάνουμε στατικές διατάσεις. Λοιπόν, έχουμε τώρα 10 γύρους, στους οποίους κάνουμε ένα συγκεκριμένο drill στο σάκο, το οποίο διαρκεί 1 λεπτό. 30 δευτερόλεπτα είναι το rest time, το οποίο δεν είναι καθόλου rest, δεν θα ξεκουραστείτε καθόλου. Για 30 δευτερόλεπτα κάνετε συνεχόμενα κάμψεις. 1 λεπτό χτυπάμε σάκο, 30 δευτερόλεπτα κάνουμε τις καμψούλες μας. Λοιπόν, αυτό το κάνουμε για 10 γύρους. Για πάμε να δούμε πώς γίνεται. Λοιπόν, βάζουμε το ρολόι στο 1 λεπτό και με που χτυπήσει το καμπανάκι παίρνουμε τη στάση μας. Ο σάκος είναι ανάμεσα στα πόδια, τα χέρια είναι στο κεφάλι, οι αγκώνες είναι στα πλευρά και το δεξί μας πόδι, το δυνατό μας πόδι δηλαδή, είναι πάντα πίσω. Και κάνουμε 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Πάντα το ένα χέρι είναι στο κεφάλι, το άλλο χτυπάει. Δεν μπορούμε να χτυπάμε πάντα φορές. Πάντα σωστά το σάκο. Κάποιες φορές μπορεί να αστοχίσουμε. Δεν έγινε και τίποτα. Πάντως προσπαθούμε. Ένα. Ένα, δύο. Ένα, δύο, ένα. Ένα, δύο, ένα, δύο. Ένα. Ένα, δύο. Ένα, δύο, ένα. Ένα, δύο, ένα, δύο. Ένα. Ένα, δύο. Ένα, δύο, ένα. Ένα, δύο, ένα, δύο. Μόλις περάσει το 1 λεπτάκι, κάνουμε 30 δευτερόλεπτα συνεχόμενες κάμψεις. Όλο αυτό το κάνουμε για 10 γύρους χωρίς να σταματήσουμε. Λοιπόν, μόλις ολοκληρώσουμε και τους 10 γύρους, έχουμε το τελευταίο σκέλος της άσκησης, το οποίο έχει να κάνει με 50 καθίσματα με κλωτσιές. Κάθομαι, κλωτσάω, κάθομαι, κλωτσάω, κάθομαι, κλωτσάω, κάθομαι, κλωτσάω, 50 φορές. Μόλις τελειώσουμε, θέλω καλές διατάσεις, αφιερώστε χρόνο στις διατάσεις σας και την άλλη μέρα σας εγγυώμαι ότι δεν θα είστε τόσο πιασμένοι όσο θα νομίζετε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Τα χαιρετίσματά μου στο Μάριο και στο κανάλι Αγωγή. Κάντε εγγραφή και στο δικό μου κανάλι να παρακολουθείτε τα βίντεο και περιμένω τα σχόλιά σας για το αν σας άρεσε αυτό το στυλ προπόνησης. Να είστε καλά.